Ήταν λίγο πριν τις 10 το πρωί, όταν σημειώθηκε μια έκρηξη στο Κερατσίνη στην οδό Πελοποννήσου, στο γενικό υποσταθμό της ΔΕΗ. Δύο υποσταθμοί τιμήθηκαν στις φλόγες και τότε κλήθηκε η πυροσβεστική με 30 πυροσβέστες και 10 οχήματα για να σβήσει τη φωτιά. Αυτόματα, σύμφωνα με την ΔΕΗ, έχει πέσει το ρεύμα στο Κερατσίνη, στην Ραπετσόνα, στο Φάληρο, στο Μοσχάτο, στη Νέα Σμύρνη και στην ευρύτερη περιοχή του Πειραιά. Ενώ σύμφωνα με την πυροσβεστική έχουν δεχθεί πάνω από 54 κλήσεις για απεγκλωβισμούς σε διάφορα σανσέρ όπου εγκλωβίστηκαν άνθρωποι.